Πάντως την Τετάρτη μετά τον αγώνα με την Juventus δεν βγήκατε στα τηλέφωνα. Σας έφερε αυτή η ισοπαλία, νομίζω ότι. Τι κουράγιο πήρατε από μια ισοπαλία. Σοβαρά, με ένα βαθμό και λέτε θα προκριθεί και σας κοροϊδεύουν. Ρε, μείνετε έτσι όπως είστε. Ρε, τι κουράγιο πήρατε. Και κακό σας δεν με 5 κουβέντες να κάνετε. Μείνετε έτσι όπως είστε. Χατζηλίκι, με να μη φωνάζετε. Ναι, εσύ να σέβεσαι. Ναι. Εντάξει. Εσύ να σέβεσαι. Όπως σε σέβονται, έτσι όπως σέβεστε γενικά, έτσι θα σέβεται Καλαφούζος. Γι' αυτό είσαστε δηλαδή. Μην νομίζετε ότι χρήζετε καμιά καλύτερη αντιμετώπιση. Βλέπει τι κολοτούμπες είσαστε, ό,τι κολοτούμπες είσαστε εσείς όπως και ο προηγούμενος, έτσι είναι και ο πρόεδρος σας. Αυτός κάνετε την πληρώνετε, εσείς κάνετε διακρίνεστε. Έτσι, αυτή η δουλειά γίνεται. Και αν είσαστε σίγουροι για την ομάδα σας, αυτός που κάνει τώρα με τα τηλέφωνα είναι φόβος. Φόβος και καλά ότι θα έρθουμε και να σας δει. Είναι φόβος. Άμα είσαι σίγουροι για τίποτα, ούτε θα ασχολούσαι με μένα, θα έχεις πάρει το αντικομενίτσα σου, θα έχεις πάρει σε ένα μπαρ ή το παλικάρι και θα περιμένεις την Κυριακή ή το παλικάρι σου. Το Σταύρο το φορτηγατζή, έτσι. Λοιπόν, θα έχεις πάει σε ένα παράκι με το φορτηγατζή ή με την κοπελίτσα σου και θα πες τα ποτά σου και θα περιμένεις την Κυριακή. Δεν θα καθόσουν. Είναι φόβος αυτό. Στην Καβάλα, που πάει το αγόρι. Έχεις δει αυτή τη διαφήμιση. Για όλο τον οδηγό, τη ομάδα είναι και όλα και τον άλλον. Και βρισκόμαστε αγαπητοί τηλεθεατές στο Στάδιο Καραϊσκάκη. Είμαστε στο 51ο λεπτό. Ο Τσόρι ετοιμάζεται να εκτελέσει ένα φαουλ, το εκτελεί. Έφυσες του Βάζελου το σπίτι. Αγόρι μου! Καυλονίτη! Καυλονίτη! Τάσαρε! Τι έγινε? Γκολάρα! Αγόρι μου! Γκολάρα! Έτσι! Νικάει! Ο Πύρε!